Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα ξεκινώντας την παρουσίαση να ευχαριστήσω θερμά τον Σωτήρη τον Κούβελα που με τίμησε με την συμπερίληψή μου στο πάνελ για την παρουσίαση του πολύ ενδιαφέροντος βιβλίου. Με τον Σωτήρη έχουμε μια γνωριμία και συνεργασία γύρω στα 55 χρόνια. Από τα φοιτητικά έδρανα, με 2 χρονιές διαφορά. Βρεθήκαμε πολλές φορές στη διάρκεια της καριέρας μας, έχοντας διακονώντας τον ίδιο επαγγελματικό χώρο, βρεθήκαμε πολλές φορές στη διάρκεια της καριέρας μας να συνεργαστούμε ή και να συγκρουστούμε ορισμένες φορές, δύσκολες για την πόλη. Όταν πριν 1 χρόνο ξεκίνησε να γράφει το βιβλίο, με παρακάλεσε να του στείλω, αν μπορούσα, αναμνήσεις από αυτή την μακρόχρονη συνεργασία και χαρακτηριστικά στιγμιότητα. Με πολύ χαρά του έστειλα ένα αρκετά εκτεταμένο κείμενο, το οποίο βλέπω ότι έχει διαπεράσει το σύνολο του βιβλίου και έχει και εντελώς συγκεκριμένες παραθέσεις αυτούσιες από το συγκεκριμένο κείμενο. Από όλο αυτό το κείμενο θα κοιτάξω να αναδείξω 2-3 σημεία, μόνο 2 σημεία, και να κάνω και να επαναλάβω τον μικρό επίλογο του κειμένου που του είχα στείλει του Σωτήρη πριν από 7 μήνες περίπου, και αυτό το κείμενο αναφέρεται στους σεισμούς της Θεσσαλονίκης, που ήταν ένα πολύ κρίσιμο σημείο στη φάση που ο Σωτήρης ήταν πρόεδρος του Τεχνικό Επιμελητήριο και εγώ σύμβουλος μαζί με τον συνάδελφο, με τον αείμνηστο τον Γιώργο Μητσιώτα, τον Βαλαλά και τον Παπαζάχο του αείμνηστου Νίκου Ζαρδινίδη, και στην περιπέτεια του μετρό. Αναφερθώ μόνο σε αυτά τα 2 θέματα. Οι υπόλοιποι ομιλητές έχουν κάνει πολύ λεπτομεριακή αναφορά στις γενικές δραστηριότητες. Μετά την εκλογή του Σωτήρη ως Προέδρου του Τεχνικού Επιμελητηρίου Κεντρικής Μακεδονίας, και πιο συγκεκριμένα το Μάιο του 1977, το Βουκουρέστι πλήγηκε από ένα πολύ ισχυρό σεισμό με πολλές καταρρεύσεις, πάνω από 300, και γύρω στους 1.500 έως 3.000 νεκρούς. Δεν ήταν προσδιορισμένο τότε, αποτελούσε κρατικό μυστικό για την κομμουνιστική Ρουμανία το πρόβλημα. Ο Σωτήρης, ως φρενόμενος το τι μπορούσε να σημαίνει για τη Θεσσαλονίκη και ακόμη πιο πολύ για την Ελλάδα ένας ισχυρός σεισμός, κινητοποιήθηκε δραστήρια. Έτσι μια ομάδα από τον ίδιο τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου Δυτικής Στερεάς Ελλάδας και τον ομιλούντα, υπομορφή αποστολής του ΔΕΕ, αλλά χρηματοδοτούμενοι από τους ίδιους, όπως αναφέρει και ο Σωτήρης στο βιβλίο του, βρεθήκαμε για μια εβδομάδα στο Βουκουρέστι. Έμπαινε στην ουσία των πραγμάτων, δεν έμπαινε στην επιφάνεια. Θα μπορούσε να είχε στείλει μια αποστολή από καθαρά ειδικούς, ήθελε να έχει ο ίδιος, όντας μάλιστα μηχανικός, να έχει προσωπική αντίληψη του τι σημαίνει ένα σεισμό σε ένα συγκρότημα με μεγάλα κτίρια από μπετόν. Λίγους μήνες αργότερα, τον Ιούνιο του 1978, η Θεσσαλονίκη υπήρχε από τον ισχυρό σεισμό της Βόλγης. Δεν είναι της ώρας να αναφερθώ στις συνέπειες αυτού του σεισμού. Εδώ μένω στη συνεργασία που αναπτύχθηκε τότε ανάμεσα στην κυβέρνηση και ειδικότερα στον τότε Υπουργό Δημοσίων Έργων αείμνηστο Νίκο Ζαρδινίδη, στο Πανεπιστήμιο, στο Τεχνικό Επιμελητήριο και στο Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών για την αντιμετώπιση του πολύπλευρου προβλήματος που γεννήθηκε από το χτύπημα του εγκέλατος. Όπως είπα, το έχασαν τότε τα εξής θέματα. Χρειάζονταν η ύπαρξη πορεία υλοποίησης του έργου με τεχνική υπηρεσία. Όσοι έχουν υπηρετήσει στο δημόσιο έχουν σαφή αντίληψη του πράγματος. Μου απάντησε ότι το έργο θα το έτρεχε ο Δήμος με τις τεχνικές του υπηρεσίες οδοποιίες με τον τότε διευθυντή τον κύριο Γιαννιτσόπουλο.
ότι χρειάζονταν μια χρηματοδότηση για το συγκεκριμένο κομμάτι της σύραγγας της τάξης των 500 εκατομμυρίων δραχμών και τέτοιο κονδύλιο δεν ήταν γραμμένο στον προϋπολογισμό του Δήμου. Η απάντηση ήταν ότι θα το χρηματοδοτούσε το έργο το δημοτικό ραδιόφωνο, το οποίο πραγματοποιούσε εκείνη την περίοδο σημαντικά κέρδη, λόγω μάλιστα και του ότι ήταν στην πρώτη φάση όπου είχε σπάσει το κρατικό μονοπόλιο στα ραδιοτηλεοπτικά μέσα. Το επεσήμενο του δοθέντος ότι θα κόψουμε τον ένα κλάδο της Εγματίας παράλληλα προς τον άξονά της για ένα μήκος 500 μέτρων, η χρηματοδότηση πρέπει να είναι διασφαλισμένη για να ολοκληρωθεί το έργο σύντομα. Του μετέφερα την πληροφορία, γιατί η Θεσσαλονίκη είναι ένας πολύ μικρός χώρος, ιδίως σε συγκεκριμένα επαγγέλματα, του μετέφερα την πληροφορία ότι σχολιάζονταν το εγχείρημα από κυβερνητικά κλιμάκια στη Θεσσαλονίκη με πικρόχολα σχόλια, λέγοντας αφήστε τους να σκάψουν, πολύ σύντομα θα μας παρακαλούν να αναλάβουμε το κλείσιμο του ορίγματος. Η απάντηση του Δημάρχου ήταν αμφιβάλλεις για τις ικανότητες μας ως μηχανικών να εκτελέσουμε το συγκεκριμένο έργο. Ομολογώ ότι με την απάντηση του Δήμαρχος με απόκληση. Το επεσήμανα ότι πλησίαζαν εκλογές. Απέμεινε λιγότερο από ένας χρόνος, πράγματι έγιναν το 89 το Φλεβάρι οι εκλογές, μιλούσαμε για το Σεπτέμβριο του 88. Και ότι θα έπρεπε πιο πριν να διασφαλίσει την υπόσχεση από την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας ότι θα προωθήσει ουσιαστικά το έργο εάν γίνει κυβέρνηση, γιατί διαφορετικά θα μετατρέπονταν η όλη προσπάθεια σε κούμερα για τον ίδιο, γιατί θα θεωρούνταν η υπόθεση του μετρό απλώς ως προπαγανδιστικό πυροτέχνημα κατά της τότε